τη σφαιρική, διάφανη τελειότητα, πληρότητας παρουσίας, του ηλιαβούς είναι μου, το πυρόιν πάθος σου είχε ήδη διαρρήξει ανεπίστρεπτα. Απροσπέλαστος πανόπτης οφθαλμός, αρμανιλάδης άρρητος, λόγου πυρίδρομου, φωσφόρος εκτυφλωτικός, θανατερός ζωοδότης. Η λιγμή κυκλοδίωκτη της άτιμης πληρότητάς μου πληρούσαν με αίδιο χρόνο κενά των ανακλάσεων της. Ασυφαής ο πύρινας της ολοστρώνγυλης αλήθειας μου, ανούλεθρος, αγέννητος, αντρεμής, ατελεύτητος, αιώνιος. Άλλαλος άδραζα χώρους ιούς και ηλιάδων άγραφους, νος αναλύωτος, αχάραγος, ηλιόχευα τις χαραβιές, δακτύλιος τέλειος αμίγος φωτιάς, άφανης νύχτας. Σποτοπάθος σου, νυκτοφάης και αλότριο, τα ενία μου διεκδίκησε, τη σφαίρα μου έστηξε με φως, το αναπλήρωμα, το γράμμα σου. Απόλυς το ίχνος σου, αφηνιασμένος, αφέθηκε στον ήλιγκο, πυρπολιτής, παραδομένος στη φωτιά σου, μανικός, έσυρες την λυφίδα θεύθα στα σωτικά μου, επίδοξος φετεριστής, γιος νόθος, το είναι διέριξες, άνοιξε, ρόδινα σπερμικό, γεμάτο γαλαξίες και άστρα, κυθέριες αφρούς, άσματα κύκνια, θρήνους αηδώνας, τη θείος μαύρα ρόδα. Έκαιγες αχαλήνωτος στα σύμπαντα. Λάξευες επιτύμβια επιγράμματα σε λάβες ηφαιστειακές. Ιερογλυφικά ιδανού σε πυρός εφέριου καλδένες. Στο κρυπτόγραμμα του καπνισμένου σώματός σου και ραυνοβολημένο τον ημωγόν αρχίγραμμα. Οριζόντια συντριβή, ουράνιος ποντισμός, γέμου, εράγησε το έρευος, το γράμμα σου. Σαντορίνη. Ανατολής απάβγασμα στο σμαραγδένιο φρέαρ.
αβυσσαλαίου χλασμός, οδύνες επιτόπου. Από την έκσταση της γης, ανάδυση καλύστης. Δακτύλιος ερωτικός, ινάτιμου ζωστήρα, χωροθετεί το θεϊκό κυμοθαλούς ημέρου. Κυκλοτερός λαμνοκοπούν μόρφες εκ παύλου φάους. Την έγλη πότμιας θυρών ιέρειας του κρόκου, παπίλωνα λιπόρφυρων σε στήλβωνα κροτήρι, από το μέλλον υμνοδούν ασκάβλων οι Σωκράτες. Χρησμόνη φέστια ρογμή, διχοτομεί το χρόνο. Σπιθοβολά στο μαύρο φως, το βουητό της λάβας. Ανέλυξη σφοδρή λιγμού, στις λόχμες η ανέμου. Οπτασιών εγκέλαδων, διεσταλμένη κόρη, του λόγου μύδροι φέγγονται κρακτωμένο μάγμα. Το αγλαού ποντίστηκε στη λύθη της εθάλης. Η ίσεως ανάκλαση την έμεση εγείρει. Αφορισμός τεντόριο, κρατήρα εκιβόρου. Φαέθον κατακρίνισμα, πυρό εντός απείρου. Καρμίου φως ιερουργεί, λαξεύοντας το βράχο, αρτεμιδό τέμενος, φρυγμένων οραμάτων, ψυχώνασι με τους βωμούς, μανιλαριάς στεφάνια. Από μηδέν ακρότομο, πνοή νοήμων άρχη, σπονδύοι αναπέμπονται, καλδέρα στεφροδόχου, βασάλτης επιτύμβιος, το έρευος βιγλίζει. Σε λάδας αναθήματα λάσκονται το χάος. Οργήνα κάμα του πυρός, επάπειρον χαλκεύει, εμάσον όρου οφθαλμός, δειλός ιονοσκόπος. Καλησπέρα και από μένα και σας ευχαριστώ ολόθερμα για την τιμή της σύμπλευσής σας σήμερα, εδώ, μαζί μας, στην ιστιοδρομία των εντοπιογραφιών διπλής γραφής. Ονομάζω ποίημα αυτό ακριβώς που μαθαίνει την καρδιά,
αυτό που επινοεί την καρδιά. Το μανθάνιν από στήθους, apprendre par cœur, γράφει ο Γάλλος φιλόσοφος Jacques Derrida. Έμπλεει από τον κυματισμό των ιστίων που η ζεφύρια άβρα της Ντίνας επέπνευσε, θα επιχειρήσω να αποτείνω στον καθένα σας από καρδιάς το δικό μου νήμα περιπλάνησης στις ιστουργίες των εντοπιογραφιών. Ουρανοπλόκων, ορχιστρίδων ιούς, κυκλοέλικτος δίνει. Σπήρα χαρίτων απαστράπτουσα, τερψυχώρης ευφροσύνη γεράνου. Σπυροειδείς ονειροσκοπίες ηλιοτροπικών περιδυνήσεων, κυκλοτερείς ημερόεσες ερωτοτροπίες φωτάβγειας. Αμφιαραΐων ιερού πυρήνα αίστροφος στροβιλισμός πάθους, αηδίνητος πόθος ακατάληπτος. Στροβιλισμοί παραφοράς αφρού κοσμογονίας υπέβαλαν ορχήσεως τον ήμερο στο χάος, αφύπνιζαν αστροφαείς στροφές οφιονέα. Σύμφωνα με τον πελασγικό μύθο, η ωκεανίδα Ευρυνόμη αναδύθηκε γυμνή από το χάος και επιδόθηκε σε έναν παράφορο χορό πάνω από τα κύματα. Από τις συστροφές του κορμιού της διαχωρίστηκε ο ουρανός από τη θάλασσα και από το στροβιλισμό του ανέμου δημιουργήθηκε ο Μέγας Όφης, ο Οφίων. Από την ένωσή τους γεννήθηκε το κοσμικό αυγό, από το οποίο προέκυψε το σύμπαν. Σε σπήρες οραμάτων αμφιάραου, μουσαίους ορόδακες, πλοχμούς αφρογένειας και κάρκες αμφιτρίτης, λαξεύτηκαν κυκλοτερώς οι εντοπιογραφίες διπλής γραφής. Αναθηματικές γραφές αγάλματα, είδωλα, κάτωπτρα, ομοιώματα γραφής, αφιερωμένα στο εγχείρημα εντοπισμού του τόπου. Στη φαντασμαγορία του ενστερνισμού, της συστροφής, του ενοφθαλμισμού, του τόπου, μέσα μας, έξω από εμάς, εγκαθιδρύοντας εντός μας το μόσχευμα της πιο ανίκειας οικίας εντεροτοπίας. Επιγράμματα εσωτερικών αντανακλάσεων ιονοσκοπικού οράν, εγκολπούμενα την όξη δέρκεια του τόπου, καθότι «ort», τόπος στα γερμανικά, υπενθυμίζει ο Χάιντεγκερ, σημαίνει αιχμή του δώρατος. Κείμενα σπονδικά, ποίηματα χοηφόροι σκύφοι, γράμματα οφθαλμοί πελιάδων εν εκστάση, όπου ο τόπος ξυφύρης εγκαθίσταται. Διασχίζοντας με λεπίδες ελασφόρες στο μυσταγωγικό τους βλέμμα, προσφέρεται σε αυτά μεταρσιούμενος, τρεπόμενος σε αλλοτροπισμούς τοπίων, ουσιώσεως και διακυβεύσεως της αληθείας, ως ακραίας διακινδύνευσης μιας εκαλύπτουσας απόκρυψης, αντιτείνοντας στην ποίηση της όρασης την ποίηση της αμφιλίκης, το τελευταίο φως. Εντοπιογραφίες διπλής γραφής, ακροθήνια χρησμωτικά, επικαλούμενα τον άλλο. Ο άλλος, ο ξένος, ο ανίκιος, σκοτεινό αγρίμι της περιπλανόμενης ψυχής. Αγρίμι βρώμιε προσφωνεί τον Διόνυσο η Αριάδνη στο μόνιμο ποίημα. Προπορεύεται στο μυστικό του μονοπάτι. Ενίοτε, οδηπορεί προς τον τόπο για να τον κατοικήσει ποιητικά και να ουσιωθεί ως ψυχή ή άγγελος του τόπου, ανατέλλοντας και δίοντας μέσα στο κιαναβιές λυκόφως του ιερού, σαν πετρωμένο δίλιο λιοντάρι. Όπως ο Αμφιάραος, εγκαθιδρύοντας μαντίο. Εκ Παύλων ιεροφαντών,
ιονοσκόπων βένθους, οι νόες ενοφθάλμιζαν ασπέρουσες ουσίες της κάρφωναν ηλιαυγής με φωνικές ακτίνες. Ενίοτε, γλιστρώντας αποσύρεται στο ίχνος του, στη χάση του αθέατου, ως εν αιώνιος εκλειπών απόν. Σαν τελευταίος του φάηθων ανασασμός. Γιέ μου, με ράγισε το έρευος, το γράμμα σου, αναφωνεί ο ήλιος. Ενίοτε, βυθίζεται στη λύθη, στο πένθος της επιτύμβιας πέτρας, σφραγισμένο από την κατάρα της γενιάς του. Όπως η οκάστη, σβήνοντας διαμιάς με τις περώνες της τα οράματα των βακιών της. Σποντεί στο φως από τη φλέβα της, αγάβης αίμα μαύρο. Ενίοτε, εξορίζεται ως φαρμακός στου αρήτου τη μεθόριο, όπως η μύδια και οι φαρμακίες της. Άπατρες από πάντα, φυγάς, εξόριστη και πλάνης, ιερουργός βαρβαρική και συνεργός με τη βρυμό, στην αιαία των αλχημιών απόσταζε φίλτρο προμηθεϊκό σε όστραγο ασπίας. Ενίοτε, αυτοναλώνεται αχαλήνοτος στις φωτιάς του την παράφορη ανάφλεξη στη διασπορά της λευκής τέφρας. Στάχτες στο έργο του Ορφέα, θυσιασμένο στο βωμό της στιγμιαίας έμπνευσης. Ενίοτε, ουσιώνει τον αληθινό χρόνο, την υπομονή, το πάθος του, παλινοστώντας το αγέννητο, όπως η άφαντη Αφαία. Αφρός αναδιωμένης, ηρμού κυματισμός αραχνοήφαντος, έκρυψε στη φαιά πέτρα την πεμπτουσία της διαφάνειας. Οι εντοπιογραφίες διπλής γραφής, επιχειρώντας να μετατοπίσουν μέσα τους το άλλο και τον άλλο της γραφής, ανασυσταίνουν χήμερες του ποιητικού τόπου, του τόπου που ποιεί, δημιουργεί, επινοεί το ποιητικό του ύφος, παύλα, στυλ. Το ποιητικό στυλ, style, αιχμηρό, φαλικό, στις εκδοχές του ως πένα, γλυφίδα, βέλος, στιλέτο, εγχειρίδιο, ξύφος, περώνη, υφαντική σαΐντα, διεισδύει ορμητικά μαρμέροντας στις αρμογές του ποιητικού ύφους. Τούτο εδώ, θηλυκό, ύλη υποδεκτική, μάτερ, θροίζει μέσα στην αποκρύπτουσα διαφάνεια ιστίων, πέπλων, υφασμάτων, αισθητών και μαγναδιών. Οι κύονες αφύπνιζαν αφήνυμφων ευθείας. Υφές νεφοφανούς ειδείς, η στροδονή του μάντη, κροκόπλοκος εκάλυπτε της αμφιλίκης πέπλος. Διπλό ρητό του τόπου η ποιητική, των αρήτων αριφορίων της γραφής, υφαίνοντας και ξεϊφαίνοντας τα πολύμητα ημάτια. Οι μορφές που ποιεί η ποιητική της διτότητας ύφους παύλα στυλ, εγκλείουν την ένταση της σύγκρουσης δύο αρχαίγωνων κοσμογονικών δυνάμεων, του Απολλώνιου και του Διονυσιακού. Ο τοξοφόρος Φίβος, χρυσάωρος Κιθαροδός, εκιβόλος λόγος, λαξεύει έκπαγλες μορφές, πεπλοφόρους, των οποίων η εκστατική φωτάβγεια αποκρύπτει το οντολογικό βάθος. Ο Διόνυσος, λόγος φαλικός, λινών στάφυλλος, δαίμον ολβιόδωρος, εκπροσωπώντας την τυφλή, παράφορη και ενστικτώδη συμπαντική δύναμη μέθης, διαρριγνύει τον πέπλο της Μάγια και αναφλέγει τις μορφές της φαϊνής φαινομενικότητας. Τούτος εδώ αναγεννώνται και καθαρμένες μέσα από την οδύνη και το βάθος του τραγικού. Στο κάτωπτρο του Ζαγραία
αντανακλάσεις της παραπάνω δραματουργίας. Η μέρου πλημμυρίδα δέους, άμπο της εκπάγλων αγαλμάτων, διείσδυση παραφοράς ενστίκτων σε πεπλοφόρους φαϊνές μορφές, σπαραγμάτων μνήμες καιροφυλακτούν στη σμιλευμένη ύλη. Διαπύρου πόθου χύτευση σε εκμαγεία κάλους έλογου. Οι εντοπιογραφίες διπλής γραφής αναδύθηκαν ασκώντας μία αρχαιολογία με τη φουκοϊκή έννοια του τραγικού. Μέσω της υφής texture σπαραγμάτων αρχαϊκών και κλασικών κειμένων, texte, και μέσω της αφής θραυσμάτων υλικών τεκμηρίων, λυκήθων, κανθάρων και ονοκράνων, ψάβοντας και ξεϊφαίνοντας, επιχειρούν να ιστουργήσουν αρχετυπικές μορφές του φαντασιακού, άλλοτε μονήρης, άλλοτε σιδευγμένες. Ακολουθώντας τον μύτο του έρωτα, ανασυνθέτουν εκδοχές του πάθους, οπτικοποιώντας τη δραματουργία των ζευγών Πασιφάης Μήνα, Κιβέλης Άτη, Αριάδνης Διονύσου. Με το υφάδι του εξορισμού συμπλέκουν την ηφηγένεια της αυλίδας με το alter ego της εντοπισμένο στην ταυρίδα, τη μοίρα της υψηπύλης με το μαρτύριο του Φιλοκτήτη, ενώ με το νήμα της γραφής ως φαρμακείας συζευνίουν τη φαρμακομίδια με τα φαρμακωμένα βέλη του Φιλοκτήτη, φαρμακιστάζοντας και το γητευτή της Αλγιδόνας Ασκληπιό. Ανάδευε λάμψεις φίλτρων απόκρυφων, μαγκανεύοντας αέναο φέγγος η φαρμακεία. Με της ατρόπου το μυρίδιο ψαλίδισμα ανακόπτουν το στιμόνι των δεσμών Ορφέα Ευρυδίκης, φαέθωνα ηλίου. Το ποίημα που αφιερώνεται στο ζεύγος Φαέθων Ήλιος, το οποίο είδατε, συνιστά μία αλληγορία που αφηγείται το σφετερισμό του λόγου από τη γραφή, σε αντίστοιξη με την αιγυπτιακή εκδοχή του ηλιακού θεού Άμονα-Ρα και του θεού της γραφής Θεύθα. Το ποίημα Ορφέας πραγματεύεται τη διακύβευση του βλέμματος τη στιγμή της έσχατης ελευθερίας του ανυπόμονου πόθου, ο οποίος μοιραία αποφασίζει την απόλυτη απώλεια, θυσία, προδοσία, παραβιάζοντας τη νύχτα. Η διάρρηξη του πέπλου ως αποκάλυψη του νοήματος της απόκρυψης μέσα στη νύχτα προδίδει τη μέριμνα για το έργο, εν προκειμένου το άσμα του Ορφέα, παραδίδοντάς το στην αρχαίγονη προέλευση της έμπνευσής του.